Σε αυτές οι γιορτές θα είναι διαφορετικές για εσάς, από τη στιγμή που έχει μεγαλώσει η οικογένειά σας κι άλλο. Μην μένουμε σε αυτό. Κάθε γιορτές είναι όμορφες και κάθε χρόνο και διαφορετικές. Έχουμε εδώ με τον αδερφό σας. Φαντάζομαι ότι είναι πολύ όμορφο συνέστημα το να βγαίνετε τα δύο αδέρφια έτσι να διασκεδάζετε. Ιδιαίτερα δεμένοι. Είμαστε πολύ δεμένοι όπως όλα τα αδέρφια. Εντάξει, εμείς ζούμε και μαζί. Ένας λόγος παραπάνω. Στις γιορτές θα πάμε στην Άμπρο να κάνουμε εκεί ένα λάθος. Καλά, τώρα φαντάζεστε ότι θα σας πω που θα πάω στις γιορτές. Είπα να ρωτήσω μήπως και. Όχι, δεν θα σας πω. Ωστόσο, τελειώνει η χρονιά. Νομίζω είναι μια πολύ πετυχημένη χρονιά και τηλεοπτικά για εσάς και ακόμα μια φορά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι όντως μια πολύ ωραία χρονιά, αλλά τηλεοπτικά ουσιαστικά μόλις έχει ξεκινήσει. Είναι 2-3 μήνες. Θα ήθελες να δώσεις όλους τους γονείς που τα παιδιά τους έχουν κάνει μία επιλογή, μία αναμενόμενη. Είσαι μητέρα 4 παιδιών. Προσπαθήσουν να δουν μέσα από τα μάτια των παιδιών τους. Δεν ξέρω αν είναι εύκολο ή δύσκολο, αλλά αυτό νομίζω ότι πρέπει να κάνουν. Κύριε Μενεγάκη, θα σκεφτόσταν κάποια στιγμή να μεγαλώσετε κι άλλο την οικογένειά σας? Χριστός και Παναγία. Τι ερώτηση είναι αυτή? Επειδή ξέρω ότι αγαπάτε πάρα πολύ τα παιδάκια, έχετε με μεγάλη αδυναμία στα διαφημιστικά μηνύματα. Βάζετε παιδάκια στο tablet σας και τα βλέπετε. Γι' αυτό. Παιδί μου, αλλά το λες σε μια γυναίκα που έχει 4 παιδιά. Όχι σε μια γυναίκα που περιμένει το πρώτο. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ.